αλήθεια ότι αν σκύψουμε πάνω σε αυτά τα αρχαία συγγράμματα, αυτές τις αρχαίες τραγωδίες, θα δούμε πόσο σύγχρονη είναι η τραγωδή μας, ο Σοφοκλής, ο Ευρυπίδης, ο Αισχύλος, και μάλιστα σε περιόδους όπως αυτές που διανύουμε, δύσκολες για την Ελλάδα και για όλους μας. Αλλά εκτός αυτού θα ανακαλύψουμε και πανάρχες αξίες, διαχρονικές πάντοτε. Θα ήθελα να κάνω μία αναφορά στο βίντεο που προβλήθηκε πιο πριν, στις πολιτιστικές διαδρομές. Εκεί προσπαθήσαμε να παντρέψουμε το αρχαίο με το νέο, το σύγχρονο με το παλιό. Έχοντας αποσπάσματα από ποίηματα των νεότερων ποιητών μας, όπως του Σεφέρη, του Ρίτσου και του Καριωτάκη. Για να πει... Θα ήθελα να αναφερθώ σε αυτό το βίντεο, σε αυτές τις πολιτιστικές διαδρομές και ιδιαίτερα στην τετραήμερη πολιτιστική διαδρομή που πραγματοποιήσαμε στις αρχές Απριλίου στην Ήπειρο. Κάτι τέτοιο δεν θα ήταν εφικτό αν δεν υπήρχε η βοήθεια του Σωματείου Διάζωμα. Από εκεί άλλωστε εμπνευστήκαμε, γιατί ήταν μια εκδρομή σχεδιασμένη από το Διάζωμα και είμαστε έτσι πολύ περήφανοι και πολύ χαρούμενοι που είμαστε οι πρώτοι που την πραγματοποιήσαμε. Είχαμε μια πάρα πολύ καλή συνεργασία σε όλη τη διάρκεια του έτους και ειδικότερα με τον πρόεδρο του Σωματείου Διάζωμα, που είναι και η κινητήριος δύναμη του σωματείου αυτού. Το σωματείο αυτό έχει δημιουργηθεί για την ανάδειξη και συντήρηση των αρχαίων θεάτρων. Μας βοήθησε, είπαμε, πάρα πολύ, γιατί μας εξασφάλισε ειδικές άδειες για να επισκεφθούμε αυτά τα αρχαία θέατρα που αλλιώς δεν θα μπορούσαμε, επειδή βρίσκονται πολλά από αυτά σε διαδικασία συντήρησης. Όπως επίσης μας παρήχε τους αρχαιολόγους που μας δώσανε όλη τη γνώση. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να μιλήσω για έναν άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που από μικρή θαύμαζα, χωρίς να τον έχω συναντήσει. Όταν σαν μαθήτρια και σαν έφηβη μετά περνούσα το καλλιτέχνιο μου στην Καλαμάτα, όλοι οι άνθρωποι μιλούσαν για αυτόν, για τον δήμαρχό τους. Ο δήμαρχος αυτός στάθηκε σαν βράχος όταν η Καλαμάτα δοκιμάστηκε από τους καταστροφικούς σεισμούς το 1986. Μπόρεσε με την επιμονή του να σώσει τα μνημεία της πόλης, γιατί όπως είπε, μία πόλη χωρίς μνημεία είναι μία πόλη χωρίς μνήμη. Μετά από επιτυχημένη, πολύχρονη επιτυχημένη θητεία στην Δημαρχία της Καλαμάτας και μετά από δύο ευρωπαϊκά βραβεία, το πρώτο βραβείο αφορούσε από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Πολεοδόμων για την ανασυγκρότηση της Καλαμάτας και το δεύτερο ήταν το Europa Nostra για τη διάσωση και ανάδειξη των μνημείων της. Μετά από όλα αυτά, λοιπόν, αποφασίζει να μετακομίσει στην κεντρική πολιτική σκηνή και εκλέγεται βουλευτής Μεσσηνίας. Μετά υπηρετεί το δημόσιο βίο της χώρας σαν Υπουργός Πολιτισμού, Υπουργός Αιγαίου και Υφυπουργός Δημόσιας Διοίκησης. Οραματίζεται και υλοποιεί τα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών. Αυτά τα κέντρα που είναι τόσο συμβασμένα με την καθημερινότητά μας εξυπηρετούν. Και τη στιγμή λοιπόν που αποφασίζει να αφήσει την πολιτική σκηνή, έχει στο μυαλό του ένα μεγάλο όραμα. Το τρίτο του πνευματικό παιδί μετά την Καλαμάτα και μετά τα Κιέβ. Αυτός και πολλοί επιφανείς Έλληνες του πνεύματος, επιστήμονες, καλλιτέχνες, άνθρωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, ενεργοί πολίτες, δημιουργούν το Διάζωμα. Στις 8 Ιουλίου του 2008, το Διάζωμα είναι μία πραγματικότητα πλέον. Αλλά καλύτερα να μας μιλήσει ο ίδιος, που έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά και την πολύ μεγάλη τιμή να τον έχουμε εδώ. Κύριε, θα προβαίνω.
Να σας καλέσω, αναρωτιέμαι πώς να σας προσχολήσω για να σας καλέσω στο βήμα. Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε Διαζώματος ή όπως εγώ θα ήθελα, κύριε Δήμαρχε Καλαμάτας. Κυρίες και κύριοι, είμαι πολύ συγκινημένος απόψε για όλα αυτά που μαζί ζούμε. Όταν φτιάχναμε το διάζωμα, πολλοί άνθρωποι, όχι μονάχα εγώ, ονειρευόμαστε ότι αυτό το μήνυμα που εκπέμπουν αυτά τα μνημεία θα γίνει μέρος της ζωής μας και της καθημερινότητάς μας. Το είπε και η Κορίνα πιο μπροστά. Ξέρετε, πέρα από το ότι είναι ανυπέρβλητα κοσμήματα της αρχιτεκτονικής, ανυπέρβλητα. Πέρα από το ότι υποδέχτηκαν το θεατρικό φαινόμενο, ένα θεσμό που γεννήθηκε τότε στις συνθήκες εκείνων, πάνω απ' όλα τα θέατρα υποδέχτηκαν μια δική έκρηξη του 5ου και του 4ου αιώνα. Μια έκρηξη πνευματική και μια έκρηξη πολιτική. Η πνευματική έκρηξη ήταν η εξέλιξη των επιστημών και οι πρώτες υπαρξιακές αναζητήσεις των ανθρώπων. Όπως αυτές μετέπειτα, με τόσο πρωτοφανή και ακραίο τρόπο, ανυπέρβλητο, εκφράστηκαν από τους μεγάλους ποιητές, τους μεγάλους τραγικούς ποιητές. Αλλά ξέρετε, τα θέατρα, τα κοχύλια αυτά, όπως είπε η Κορίνα, και όπως είπαν και οι ποιητές μας, υποδέχτηκαν και το φαινόμενο της δημοκρατίας. Ήτανε χώροι δήμαρχοι δημόσιας διαβούλευσης. Τότε ήταν άμεση δημοκρατία. Ήτανε χώρος λήψης των αποφάσεων. Και επίσης είναι σχετικά άγνωστο ότι οι χώροι αυτοί ήταν και χώροι απονομής της δικαιοσύνης. Έτσι λοιπόν πολλοί πολίτες είπαμε ότι αυτοί οι χώροι που είναι βυθισμένοι στη σιωπή τους πρέπει να ξαναζωντανέψουν. Και σε αυτό το ωραίο ταξίδι που ξεκινήσαμε, πιστέψτε με, απόψε εγωγέθηκα μια πολύ ωραία στάση. Δεν υπάρχει ωραίτερη μετάδοση του μηνύματος, του διαζώματος και των μηνυμάτων που φέρουν από τα σπουδαία μνημεία από το να περνάει μέσα από τα παιδιά μας, μέσα από την κοινότητα, την εκπαιδευτική. Κορίνα, με ευχαριστώ εσένα, ευχαριστώ τους συναδέλφους σου, ευχαριστώ όλο το σχολείο που με τόσο ωραίο τρόπο μας δώσατε αυτή τη βραδιά. Μα ευχαριστώ πάνω απ' όλα τα παιδιά που πραγματικά κατάφεραν απόψε τα θέατρα και ιδιαίτερα η αγαπημένη μου Κασόπ, που είναι το αγαπημένο μου θέατρο, να τυχήσουν μέσα από τη σιωπή τους. Σας ευχαριστώ θερμά. Καλησπέρα και από μένα, όλους τους κυρίους και κυρίες. Όταν έχεις ένα τόσο υπέροχο εκπαιδευτικό προσωπικό, τότε αντιλαμβάνεστε ότι ο διευθυντής δεν το απομένει να πει πολλά. Και μάλιστα προσωπικό που οπλισμένο με κλασική παιδεία, διότι η Κορίνα παραδείγματος χάρη είναι καθηγήτρια πληροφορικής, μπορούν να τα πούν όλα. Άρα σε μένα, κύριε Μπένο, που μένει, να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ εκ μέρους των παιδιών και των συναδέλφων και να σας δώσω σαν ένα ελάχιστο είδος εκτίμησης αυτό το συμβολικό δώρο. Συμφωνώντας εγώ ότι πραγματικά έχετε τρία υπέροχα πνευματικά παιδιά. Την πόλη της Καλαμάτας, τα ΚΕΠ και τώρα το Διάζο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.